Γεια χαρά. Τι γελάτε. Καλά είστε. Ωραία. Γεια σας παιδιά. Θα σε αφήσουμε να μιλήσεις. Όχι, Ναι, θα σε αφήσουμε που κάτσε να μιλήσεις, αλλά δεν θα μιλήσεις για 4 φορές που δεν ήρθες, θα μιλήσεις για τη μία. Πάμε σε χορηγούς. Λοιπόν, έτσι για να χαλαρώσουμε λίγο την ιστορία, γιατί είχαμε το επεισόδιο εκεί. Μπήκαν οι κανίβαλοι μέσα στο γήπεδο, πάτα κιούτα να πούμε. Δεν πήγε στο μάτσε. Όχι. Είχες επαγγελματικό. Όχι. Ναι. Δούλευα. Εντάξει. Τέλος πάντων, εμείς για το τι έγινε στο γήπεδο, το είπαμε πριν μια εβδομάδα. Γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά την ελληνική κοινωνία. Το ελληνικό καριολίκι, θα έλεγα καλύτερα. Μεταφορικά το λέω. Γνωρίζουμε ότι. Και μάλιστα η εκπομπή του Ραπτόπουλου ήταν αυτή η οποία πρώτα το 2002 είπε όχι μετακινήσεις οπαδών μέσα στην ίδια την πόλη, διότι θα δημιουργηθούν επεισόδια. Άρα λοιπόν δεν μπορεί κανείς να μας κατηγορήσει ότι δεν τα είπαμε αυτά πριν το παιχνίδι. Τέλος πάντων, αυτά γίνανε, έπεσε ξύλο, ένα περίπτερο μιας κυρίας το οποίο πήγε κατά διαόλου, πάει το περίπτερο, κάτι αυτοκίνητο. Α, σας είπα για την Κυριακή Παρασκευή. Όσοι είναι να πάτε εκεί πέρα σε κάνα γάμο, καμιά κηδεία, κάνα αυτό από το γήπεδο του Καφτατζόγλιου, μην περνάτε από την Αγίου Δημητρίου. Είχε κλείσει το δρόμο η αστυνομία. Ναι, δεν ξέρω τι έκλεισε. Από τον Καφτατζόγλου τον είχε κλείσει. Τέλος πάντων, η ιστορία είναι ότι τα προβλέψαμε τα επεισόδια, προβλέψαμε όλα τα μάτια τα οποία ήταν σε κουπόνια τα οποία εμείς επιλέξαμε. Πιάνουμε τον Πανετολικό, πιάνουμε το Μακεδονικό, πιάνουμε το Χ του Άρη, το διπλό του Πανιωνίου, το over της ΑΕΚ. Και φυσικά κλείναμε με το over του ΠΑΟΚ, το οποίο δεν ήρθε. Αλλά η φιλοσοφία μας ήταν ότι θα γίνουν πολλές φάσεις και θα μπουν γκολ. Τον Άρη τον έπαιξε χ. Τον Άρη τον έπαιξε χ. Να δω το δελτίο μετά. Ναι, το δήλωσε. Έλεγε όλη τη βδομάδα. Ένα Είσαι εκτός πραγματικότητας. Εντάξει, αλλά. Άλλο να παίζει λεφτά και άλλο να παίζει για Άντερ, τηλέφωνο ο άλλος. έχασα, έπαιξα και τον Ηρακλή, άσο ρε παιδιά. 8η αγωνιστική, μόνο. πρώτη φορά τον πιάνει τον Ναι, Άρη. τέλος πάντων, το μόνο που Γλιτώσει και το στοίχημα. γλίτωσε και το στοίχημα. Το γλίτωσε, στη δεξιά το γλίτωσε. Από εκεί και πέρα είχαμε ένα μάτς το οποίο στο Καφτατζόγλιο το πρώτο 20 λεπτό, 25 λεπτό ανήκει ολοκληρωτικά στον Ηρακλή. Εκεί όπου ο Μαρκές και ο Ντιέ στον χώρο του κέντρου δημιούργησαν πάρα πολλά προβλήματα στην ομάδα του ΠΑΟΚ. Προβλήματα τα οποία είχαν να κάνουν με το ανασταλτικό κομμάτι της ομάδας, και όσο ο Ντιέ είχε δυνάμεις και έβγαινε και ο Μαρκές από τον άξονα, ο Ηρακλής δημιουργούσε καταστάσεις στην εστία του ΠΑΟΚ. Όμως να πούμε εδώ ότι από το 25 και μετά η ομάδα του Ηρακλή άρχισε να πέφτει. Δεν ανέβηκε η ομάδα του ΠΑΟΚ, άρχισε να πέφτει η ομάδα του Ηρακλή, και ομιλώ πάντα για το πρώτο ημίχρονο. Εκεί ισορροπήθηκε κάπως η κατάσταση, ο ΠΑΟΚ βρήκε την ευκαιρία να πάρει ανάσες και να δημιουργήσει μια κατοχή μπάλας καλύτερη στο πρώτο ημίχρονο, αλλά όχι χωρίς ουσιαστικά να κάνει πολλά πράγματα. Ένα πρώτο ημίχρονο το οποίο δεν θα θυμούνται οι οπαδοί του ΠΑΟΚ, θα θυμούνται το δεύτερο ημίχρονο, εκεί όπου η ομάδα του ΠΑΟΚ έπαιξε καλύτερα, πήρε πρωτοβουλίες, έκανε. Τι κάνετε νοήματα? Τίποτα, όχι. Συγγνώμη, ναι. Όχι, για τον Άρη. Δημιούργησε καταστάσεις στην εστία του Ηρακλή. Υστέρησε όμως σε βασικά ατού της. Δηλαδή, ο ΠΑΟΚ είχε σε άσχημη μέρα τον Κοντρέρας, ατού στα προηγούμενα παιχνίδια, με βαθμολογία με άρθρο το 10 γύρω στο 5 με 6. Είχε στο πρώτο ημίχρονο ανύπαρκτο τον Ήβιτς, ο οποίος βελτιώθηκε στο δεύτερο ημίχρονο, άρα είχε ένα μόνο καλό ημίχρονο ο Ήβιτς. Είχε σε μέτρια μέρα τον Μουσλίμοβιτς, και φυσικά ο Μουσλίμοβιτς, ο οποίος στο δεύτερο ημίχρονο έτρεξε πάρα πολύ, κάλυψε και τα κενά του Κωνσταντινίδη, ο οποίος το παιδί δεν μπορούσε. Και αυτό είναι ένα πρόβλημα. Είχε όμως σε πάρα πολύ καλή μέρα και ο καλύτερος παίκτης του γηπέδου ήταν ο Κοσέισαο. Είχε σε πολύ καλή μέρα. μέρα το Κοσέισαο το βιαστήκατε το βγάλετε πάνω. Και για άλλη μια φορά η αλλαγή του Σάντος στο 85 είναι να κρατήσουμε το αποτέλεσμα, αν και ο ΠΑΟΚ παρουσίασε κάτι το πολύ καλύτερο. Στο δεύτερο ημίχρονο ο Σάντος πάλι έβαλε τον Παλάφα, έβαλε τον Μπακαλιό. Αλλά μετά το 85 που μέσα κρατήσει το αποτέλεσμα, ο ΠΑΟΚ έκανε δύο κλασικές ευκαιρίες. Σωστά. Η αλλαγή που έπρεπε να γίνει εκεί, πιστεύω, αν ήθελε να βάλει έναν ανασταλτικό παίκτη εκεί πέρα, ο Ηλιάδης ήταν καλύτερη κατάσταση. Θα μπορούσε, επειδή έχει και πολύ καλές επιθετικογενείς τάσεις. Και πιο γρήγορος είναι. Και πιο γρήγορος θα κάλυπτε και ίσως έδινε και ένα κάτι τι παραπάνω επιθετικά στην ομάδα του ΠΑΟΚ. Ο Μπαλάφας μπορώ να πω ότι το παιδί ήταν μόνο για τα αναστατικά κομμάτια του παιχνιδιού. Για το χρονικό διάστημα το οποίο αγωνίστηκε ο Μπαλάφας και έγινε η αλλαγή. Ναι. Σίγουρα θα ήταν πολύ καλύτερο να παίξει ο. Καταρχήν να παρουσιάσουμε το κοινό μας, ο Τρέγιας, ο Ντρούλινγκ, ο Μπουγάτσας που επανήλθε, και ο οπαδός του Ολυμπιακού για πρώτη φορά στη Θεσσαλονίκη. Ο οπαδός του Ολυμπιακού στη Θεσσαλονίκη. Συστήσου μας, φίλε. Πέσω και το. Ηρακλής είναι το όνομά μου. Ηρακλής είναι το όνομά σου, αλλά είσαι Ολυμπιακός. Αλλά είμαι Ολυμπιακός. Έχει ξανάρθει και μιλάει και είναι και πόντιος και έχει και ομιλία ποντιακή. Για μίλα λίγο. Να, τι να. Λοιπόν,
Για διαιτησία. Υπάρχει ένα πέναλτι το οποίο κερδίζει ο Ηρακλής και είναι καθαρό. Και μάλιστα μπορώ να πω. Άποψή σου. Βεβαίως είναι καθαρό, πεντακάθαρο και μάλιστα είναι ανοησία. Αιτιολόγησε το λίγο. Πες λίγο τη φάση να το συζητήσουμε. Παίρνει την μπάλα ο Κικερατών, Ναι. την τραβάει τριπλάρι τον Κοντρέρας, ο οποίος πάει με τα δύο πόδια και του Με τα δύο πόδια κάνει την προβολή και την ώρα που πάει να σηκωθεί χωρίς να τον έχει κουμπίσει, πέφτει όλο επάνω του με το πόδι. Μην του. εκτίθεσαι, θα σου πούμε. Δεν εκτίθομαι καθόλου. Την είδα τη φάση Ναι. 15 φορές. Κάνει την προβολή ο Κοντρέρας και σημειωτέο είναι το πρώτο φάουλ που κάνει φέτος στο πρωτάθλημα. Βρήκε πόδια. Όχι. Όχι. Στην αρχική του προβολή που κάνει, Ναι. δηλαδή όταν κάνει την κίνηση, κάνει την προβολή και ολοκληρώνεται η προβολή του. Ναι. Εάν δεις πολύ προσεκτικά τη φάση, Ναι. ο Κοντρέρας όταν βρίσκει το πόδι του Ρατών Ναι. επάνω στο γόνατο του Κοντρέρας, Ναι. είναι στη φάση που σηκώνεται. Αόρατο το πόδι. Στη φάση που σηκώνεται, έχει κάνει την προβολή και σηκώνεται. Άσε να Έτσι. άσε Και στο πιστεύω. τέταρτο λεπτό. Ναι. Τι σχέση έχει το λεπτό. Στο τέταρτο λεπτό. Στο 8ο δευτερόλεπτο. Στο 8ο δευτερόλεπτο. Στο 5ο λεπτό μετά. Δηλαδή αυτό το είδε τόσο καλά ο κύριος Παπασταμάτης Ναι. και το τράβηγμα, το καθαρό ορισμό του πέναλτι, το τράβηγμα της φανέλας Δεν το είδε. από τον Παπαστεριανό. Ναι. Από τον, Ναι. Αυτό που λες είναι άλλο. δεν το είδε. Το πέναλτι του ΠΑΟΚ είναι, αλλά είναι και του Ηρακλή. Πώς θα το κάνουμε δηλαδή τώρα. Και εσύ μπορεί να είσαι οπαδός, αλλά να βλέπεις ασπρόμαυρα. Εγώ που δεν τα βλέπω ασπρόμαυρα. Δεν τα βλέπω μπλε. Λάθος κάνεις. Ναι. Μεγάλο λάθος κάνεις. Είναι πέναλτι. Για μένα δεν υπάρχει πέναλτι. Είναι πέναλτι υπέρ του Ηρακλέους, είναι πέναλτι υπέρ του ΠΑΟΚ. Το γκολ. Το γκολ, όσοι είναι συνδρομητές του Ισνόβα τηλεόρασης, νομίζω θα πρέπει να ζητήσουν τα λεφτά τους πίσω στη συγκεκριμένη εκπομπή. Δεν μπορεί εγώ, κύριε, να δίνω τη συνδρομή μου και να μην έχω οπτική επαφή για το αν είναι γκολ του ΠΑΟΚ ή όχι. Σίγουρα ο παίκτης του ΠΑΟΚ δεν είναι πίσω από τον αμυντικό. Δεν μπορούμε να ξέρουμε αν ήταν στην ίδια ευθεία ή πιο μπροστά. Την ίδια ευθεία είναι γκολ αν είναι, στην ίδια ευθεία. Αν είναι έστω και 5 πόντους, 10 πόντους πιο μπροστά, είναι offside. Φαντάσου τώρα, ρε Κώστα, ότι εμείς το είδαμε, το ξαναείδαμε, το ξαναμαναείδαμε. Ναι, το μαναμαναείδαμε, Ο επόπτης, Ναι. πώς Πώς το αμέσως σηκώνει τη σημαία. Όχι, πού θέλω να καταλήξω. Ναι. Έτσι, ότι κατευθείαν πέναλτι στο 4ο λεπτό, offside το γκολ του ΠΑΟΚ. Ναι. Φαίνεται δηλαδή ποια είναι η πρόθεση της διαιτησίας. Ναι, θέλω απέναντι να- στον ΠΑΟΚ. ναι, Και αυτό ναι. γιατί. Ναι. Γιατί και από τα προηγούμενα χρόνια θυμόμαστε ότι Μάλιστα. όταν ο ΠΑΟΚ πλησιάζει τον Ολυμπιακό στον ένα βαθμό, Ναι. αρχίζουν οι εγχειρήσεις ανοιχτής καρδιάς. Αρέσει μεγάλη ομάδα Έτσι. μόνο όταν είναι ασοφή. Οι διαιτητές γίνονται για κουμπ. Ναι. Ξαφνικά. Λέω, Αυτό όμως είναι το πρωτάθλημα. όταν έπαιρνε τα σφυρίγματα. Σταμάτα λίγο. Μισό λεπτό. Όταν έπαιρνε τα σφυρίγματα μέσα στην έδρα σου με τους μικρούς, όταν Άσε, ήσουν ρε. 12ο, Μην με μιλάς για διαιτησίες. έλεγε είμαι μεγάλη Μην με ομάδα. μιλάς για διαιτησία. Είσαι μεγάλη ομάδα όταν είναι να πέσεις. Όχι, λάθος κάνεις. Τη στιγμή που ο ΠΑΟΚ είχε να πάρει 56 μάτς πέναλτι, Δεν με νοιάζει. δεν μπορείτε Αν να έγιναν μιλάτε πέναλτι για να το διαιτησία. σφυρίξει. Λάθος κάνει. Έγιναν πέναλτι επανειλημμένα και στο μάτς του Πανιωνίου. Ωραία. Τα περσινά. Σε σφύριξε, Και σε άλλα μάτς, σε σφύριξε και στο λοιπόν. Παναθηναϊκό και δεν τα Να έδωσε. τελειώνουμε. Σε σφύριξε σαν μικρή ομάδα, αυτό είναι αλήθεια. Εμένα μου Ναι. θύμισε Αλλά και νόμιζα ότι έπαιζα τελευταία αγωνιστική και παίζω το πρωτάθλημα με τον Ολυμπιακό στο Καρασκάκι. Στην Τινησία. Ωραία. Εμένα αυτό με θύμισε. Στο Χρυσόστομο, Έτσι. τα παράπονά σου. Ποιο Χρυσόστομο. Στο Εσείς Χρυσόστομο, λέγατε το άσο, όχι. στο Χρυσόστομο Όχι, Καγκάτσι. σε κανένα δεν Τα έκανα παράπονά παράπονο. σου να πάρει τον μπαμπά του ένα τηλέφωνο Α. ή να χαλάσει την κουμπαριά ο Ζαγοράκης. Όχι, λάθος Γιατί κάνεις. δεν μπορεί να είναι ο Ζαγοράκης κουμπάρος με τον Εδώ. πρόεδρο. Κάτσε. Ναι, σε Κάτσε, ολοκλήρωση, δευτερόλεπτα. ολοκλήρωση, ας Δεν πούμε. μπορεί λοιπόν να είναι κουμπάρος ο Ζαγοράκης με τον κύριο Γκαγκάτσι. Σημασία έχει το κουμπαρί. Όχι, έχει. Με τα αγωνιστικά. Στάσου, περίμενε. σημασία δεν Να έχει. έχει το γιο του, το κουμπαρόπεδο δηλαδή, στη διοίκηση και να το δίνει πόσες χιλιάδες ευρώ το μήνα. Έτσι, και να μην βγαίνει ο ΠΑΟΚ σήμερα να κάνει μια ανακοίνωση εναντίον της διαιτησίας. Καλά, εσύ είπες. Να εσύ βγει είπες. λοιπόν ο κύριος Ζαγοράκης και να βγάλει μια ανακοίνωση εις βάρος του κούμπαρου. Έτσι. Να πιάσει και μετά να φτάσει το Χρυσόστομο. θα Και να κάνουν- πει, θα κάνουν μικρές ομάδες. Έλα τώρα. Μικρές ομάδες. Ναι. Ο ΠΑΟΚ μες στο γήπεδο μιλάει. Έλα τώρα, μιλάει Άστο, τώρα. άστο. Έλα Και τώρα. εδώ Ναι. Πρέπει να αναιρέσεις. Έτσι. Ναι, τι Το να- υπονοούμενο που είχες αφήσει όλο το καλοκαίρι Ότι? με την πρόσληψη του γιου του Γκαγκάτσι στον ΠΑΟΚ. Ότι θα υπάρχει εύνοια. Ναι. Εντάξει. Βλέπουμε πόσο εύνοια υπάρχει και βλέπουμε τις διαιτητικές σφαγές που δέχεται ο ΠΑΟΚ. Γιατί κουράζεσαι. Εντάξει. Μία επιστολή, αν λειτουργούν τώρα τα φάξ που δεν είναι και ο κύριος Λάιος εκεί, Ναι. αν θα κάνετε μία επιστολή, μπορείτε με την επιστολή αυτή κατά της ΕΠΟ, η οποία ελέγχει την ελληνική διαιτησία, να διαμαρτυρηθείτε. Έχει κόλλο ο Ζαγοράκης να το κάνει. Εναντίον του κουμπάρου του.
Λάθος κάνεις εδώ. Δεν κάνω λάθος. Δεν είναι καμία. Δεν κάνω λάθος. Τον ψηφίσατε. Κουμπάρο τον έχετε. Πήγατε να ανοίξετε τα φτερά σας και τα φτερά ψαλιδίστηκαν τα φτερά. Τι έγινε ο μεγάλος ΠΑΟΚ και ο οποίος είναι μεγάλη ομάδα. Σε έσφαξε ο Ηρακλάκος. Σε εισαγωγικά Ηρακλάκος. Ο ΠΑΟΚ δεν έχει μάθει να παίρνει τα παιχνίδια κατά το σιρτάρι. Πώς, γιατί? Όπως κάτι άλλο ομάδες π.χ. εδώ του φίλου από εδώ πέρα. Του Ολυμπιακού. Έτσι. Ο ΠΑΟΚ παίρνει τα παιχνίδια μέσα στο γήπεδο και τους τίτλους παίρνει στο γήπεδο. Άμα στηρίζαν τον Ηρακλή και την Καλαμαριά πέρσι όπως έπρεπε, θα ήσουν σήμερα με τη Βέρεια και τον Εθνικό Αστέρα να παίζεις. Άστα αυτά τώρα. Και άμα έπαιζε με τον Πανιόνιο και την Άγια τον Παναθηναϊκό όπως έπρεπε, δεν θα έλεγες αυτά που λες. Σε έπαιξε σαν μικρή ομάδα σήμερα, έπρεπε να σε προβληματίσει το γεγονός. Εγώ γι' αυτό το έδωσα άσο το παιχνίδι. Πήρα και τον παράγοντα της διαιτησίας. Πάρα πολύ και είναι το μοναδικό παιχνίδι που χάνω. Όλα τα έχω πιάσει και το χ αυτονών έπιασα και το over. Αυτά ήταν επιβιώδης, αλλά εγώ ένα κρατάω. Τι κρατάς? Υπάρχει ένα απέναντι το οποίο είναι αμφισβητούμενο στο 4ο λεπτό. Δεν είναι αμφισβητούμενο. Για μένα, η γνώμη μου. Είναι καθαρό. Είναι καθαρό. Εγώ θα πω αυτό που θέλω. Αυτό που πιστεύω. Ότι είναι αμφισβητούμενο και αιτιολόγησα προλίγο το γιατί. Πολλά φάουλ θα σε έδωσε. Βέβαια. Και κάντε σε εύκολες μέρες. Ναι, εκεί να διαμαρτυρηθείς. Αλλά το πέναλτι του Ηρακλέου. Υπάρχει ένα απέναντι ολοφάνερο υπέρ του ΠΑΟΚ μέσα στην περιοχή από το τράβημα του Μουσλίμοβιτς. Εκείνο είναι πέναλτι. Υπάρχει ένα γκολ κατά πάσα πιθανότητα το οποίο είναι έγκαιρο. Δεν το ξέρουμε ακόμα. Κατά πάσα πιθανότητα λέω. Το σίγουρο είναι ότι είναι η Νόβα. Δεν μας κατατοπίζει. Και μια και λέμε και για Νόβα, κάνω μια παρένθεση. Θα πούμε ότι αύριο θα γίνει μήνυση εναντίον του Τσάρτα, από την ΠΑΕ Ξάνθη. Και από τον κύριο Κασναφέρη για αυτά που είπε ο Τσάρτας, ότι η Ξάνθη ελέγχει τη διαιτησία. Μας ενημέρωσε ο ρεπόρτερ της Ξάνθης εκεί, ο Στάθης ο Παπαδόπουλος, και λέει θα καταφερθεί εναντίον του κυρίου Τσάρτα η ΠΑΕ Ξάνθη και με μηνύσεις αλλά και με αγωγές. Κλείνει η παρένθεση. Σημειωτέων ότι ο κύριος Τσάρτας σήμερα. Σημειωτέων ότι ο Τσάρτας σήμερα είπε ότι δεν υπάρχει καμία περίπτωση πέναντι. Στη φάση του Ηρακλή. Έλα βρε τη Λουλού. Ο άνθρωπος έχει φάει τα γήπεδα της Ελλάδος. Έτσι τα τόσα χρόνια μέσα στα γήπεδα με το κουτάλι. Έλα τη Λουλούκα τώρα. Έλα τώρα, μας μάθει ο Τσάρτας άμα είναι πέναντι τώρα. Έλα τη Λουλούκα τώρα, σε παρακαλώ πολύ. Άσε τώρα. Ο Μπαρούφας. Ρε τα μάτια μου, 40 χρονών δεν έχω, τα μάτια μου βλέπουν. Μπορεί τα μαλλιά με τα μάτια. Τα μάτια, το πουλί, αυτά όλα λειτουργούν. Εσύ λες ότι είναι 100% πέναντι. 200%. Παίρνει την μπάλα. Καταρχήν, παίρνει την μπάλα ορατών. Την κλωτσάει δεξιά και του παίρνει τα πόδια. Αν δεν είναι αυτό πέρα. Πόδια δεν του παίρνει, ρε. Μια που λέτε τι λέει ο Τσάρτας. Εμένα με πήρε τώρα φίλος Ηρακλειδέας και μου λέει. Έχω και φίλος Ηρακλειδέας, πώς να το κάνω. Και λέει ότι μια που λέει ο κύριος. Για τον κύριο Τσάρτα, ότι στην εκπομπή του Πολαμπαρή, δεν ξέρω ποιος είναι ο διαιτητής, λέει ότι στο 10ο λεπτό μπορούσε να διακοπεί το μάτς υπέρ του Ηρακλή. Δεν ξέρω για ποιο λόγο. Μπορούσε να διακοπεί. Για την εισβολή ο Παπαδόπουλος. Μπορούσε να διακοπεί. Και δεν το έκανε ο Ηρακλής. Ωραία. Και πέρσι έπρεπε. Δεν το έκανε ο Ηρακλής. Προφανώς εφόσον μπορούσε να διακοπεί. Γιατί εσύ με την ΑΕΚ το έκανες πέρσι. Εμείς δεν το κάναμε και το ίδιο ζητούσαμε φίλε και στο Άρης Πατέκιο. Εμείς θέλουμε τα μάτς στο παιχνίδι μέσα στον αγωνιστικό χώρο να κάνουμε. Πέρσι ο Ηρακλής το μάτς με τον Άρη το πήρε στα χαρτιά. Δεν το πήρε στο τέτοιο. Ποια χαρτιά? Γιατί άμα πέρατε θα το σκοτώσουν. Με τον Άρη δεν πήρε στα χαρτιά. Με τον Ιωνικό που το πήρε, ρε. Τι έκανε? Με τον Ιωνικό που το πήρε. Τότε εμείς εκείνη τη στάση που έβαλε γκολ ο Ηρακλής. Εγώ σου λέω τι είπα. Πρόπερση που έβαλε γκολ ο Ηρακλής και μπήκαν μέσα, γιατί δεν διακόπηκε υπέρ του ΠΑΟΚ? Πείτε μου. Δεν ξέρω εγώ. Όχι, δεν ξέρεις. Θα ξέρεις να απαντάς. Μετέφερα. Ας σε πάρει ο φίλος σου. Να με πάρει τηλέφωνο να μου το απαντήσει. Ας σε πάρει ο φίλος σου που επιβάλλανε ο Ηρακλειδέας. Ηρακλειδέας φανατικός. Ας πάρει τότε ο Ηρακλειδέας φανατικός να μας πει γιατί δεν διακόπηκε. Ωραία. Ο Ηρακλειδέας μάλλον θα καταφέρετε εναντίον του Ρέμου στη συγκεκριμένη περίπτωση. Όχι, δεν το είπε αυτό. Εγώ λέω εφόσον είχε αυτή τη δυνατότητα δεν το έκανε. Όπως δεν το έκανε. Εφόσον το έκανε και με τον Άρη, έγινε και με τον Ιωνικό. Γιατί δεν το έκανε με τον Πάο. Εγώ αυτό λέω. Εφόσον υπήρχε δυνατότητα, δεν ξέρω αν υπήρχε. Δεν κατάλαβε, το μεταφέρω. Λέω εφόσον υπήρχε, γιατί δεν το έκανε. Τι έχεις να πεις άλλο? Γιατί δεν το έκανε, ρε φίλε. Σε εσάς μπήκε ο securitas και έκανε το δεξί εξτρέμ να πούμε. Back. Κάντε ένα συλλαλητήριο. Κάντε ένα συλλαλητήριο. Ο συλλαλητήριο κάντε εσείς. Γιατί δεν παίζετε Ευρώπη, γιατί δεν βάζετε πολύ γκολ. Λοιπόν, για τον Κουσεϊσάου. Η ενέργεια που κάνει, που πλαγιοκοπεί από δεξιά, μπαίνει μέσα στην περιοχή και κάνει ένα σουτ το οποίο μπορεί να το κάνει αυτό το σουτ μόνο παίκτης μεγάλης κλάσης. Πού πήγε η μπάλα? Έτσι, στο δοκάρι. Και στην επαναφορά. Στην επαναφορά, ναι. Έτσι. Τι έγινε? Είναι φοβερή ενέργεια. Πώς θα κοιτάω μπροστά, ρε, αφού μιλάω με αυτόν? Και τι να κάνω? Αυτό τρέχεις να. Θύμισε μου, τρέχει να τελείωσε από κάτι. Είναι ενέργεια μεγάλου ποδοσφαιριστή. Βιαστήκαμε πάρα πολύ να τον κρίνουν τον Κουσεϊσάου και βλέπουμε τον Κουσεϊσάου σήμερα έχει βγάλει μάτια. Εντάξει. Κοίτα μήνυμα.
Αυτό το σακάκι το που κάμισε το φορούσε ο Σπύρος Καλογύρου στη δασκάλα με τα ξαδέα μαλλιά. Λάθος κάνεις. Αυτό το σακάκι το φορούσε ο Παπαγιαννόπουλος στα κουρασμένα παλικάρια το 1968. Γιατί δεν ξέρεις από ταινίες περισσότερα από μένα. Δεν και το άλλο σου είπα, μη φοράς ο σακάκι σε μεγαλώνει, σαν παππούς μοιάζει. Δεν πειράζει, φίλε. Το εργαλείο να σηκώνεται. Παππούς τώρα μικρό, εντάξει. Για να ολοκληρώσουμε. Να ολοκληρώσουμε, βεβαίως, θα μιλήσω και εγώ, ναι. Προχωράμε σταθερά. Είμαστε μέσα στους στόχους μας. Όχι, φίλε, οι στόχοι σας τώρα είναι το UEFA. Κάτσε ρε μεγάλε, γιατί είναι το UEFA. 19 είχε ο Ολυμπιακός, 17 εξάδε, 16 εγώ. 18 θα έχεις. Με μία ήττα του Ολυμπιακού και με μία νίκη δική μου είμαι πρώτος. Σου δείξε το μήνυμα. Σου δείξε το μήνυμα ο Κουμπάρος. Ποιο μήνυμα, ρε? Ο Κουμπαρούλης το έδειξε. Το μήνυμα. Το μήνυμα ποιο είναι, ο Κουμπαρούλης το έδειξε. Ότι ο ΠΑΟΚ είναι μόνος του. Και ότι ο ΠΑΟΚ πρέπει να κερδίσει και τους διαιτητές. Πού είναι ο Κουμπάρος? Αυτό είναι το μήνυμα. Αυτή τη στιγμή που μου λες εσύ για τον Κουμπάρο, επιβεβαιώνεται αυτό. Εσείς πείτε κάτι διαφορετικό. Τους Κουμπάρες παίζονται. Εντάξει, είμαστε μέσα στους στόχους μας. Καλά. Έτσι, στόχους του ΠΑΟΚ είπαμε το UEFA. Ναι. Έτσι, από εκεί και πέρα, τα ξαναλέμε άλλη διαφορά. Εάν βγει και αν προκύψει κάτι καλύτερο, καλώς να βρεις. Εντάξει. Πάμε στον Άρη. Ένα τώρα που είπε αυτό για το. Σ' άκουσα ένα πρωί εκεί σε ένα διάλειμμα που έκανα. Ναι, τι έγινε? Το συμπρονή σου εκπομπή, ένα πολύ ωραίο. Που λέει την τρίπλα που κάνει ο Κουτσιανικούλης, πώς λέει αυτό, ρε παιδί μου, στον Αουρέλιο. Την έχει κάνει ο Βαμπάστεν, ξέρω εγώ, ο Γκούλιτ και ο Αθανασιάδης. Ποιος είναι? Το τάψα κι εγώ. Ο κύριος Κόκκινος. Την έχει κάνει αυτή την τρίπλα. Ο Γκούλιτ, ο Ροναλντίνιο, ο Βαμπάστεν, ο Πελέ και την έχει κάνει και ο Αθανασιάδης αυτή την τρίπλα. Ο Κόκκινος δεν είπε. Ο κύριος Κόκκινος. Αλλά δεν το είπε ο κύριος Κόκκινος. Ξέρουμε ποιος είναι ο υποβολέας. Ο υποβολέας ξέρουμε ποιος είναι. Ο κύριος Κόκκινος δεν μπορεί να το είπε αυτό. Ξέρουμε ποιος είναι ο υποβολέας. Τον Ιχολύπτη λέει. Τα πρωινά ξέρουμε τον υποβολέα. Δεν μου λες 1500 υποξίδες θα πηγαίναν, λέγανε οι Ηρακλήδες. Δεν θα ακούσουμε. Ο Ρέμος έκανε το λάθος. Ο Ρέμος έκανε το λάθος. Σταμάτα. Ο Ρέμος έκανε το λάθος και. Το είπα πριν την προηγούμενη εβδομάδα, ή δίνει στους παοξίδες 7.000, 6.000, 3.000, 5.000 πόσα θέλουνε, ή δεν τους δίνεις τίποτα. Καλά ρε φίλε, 1.500 δεν μας έδωσε. Ξέρεις πόσοι παοξίδες τα σήμερα? Την του πάλι κάνατε. 5.500, 6.000 κόσμος. 800 ήταν τα ειστήρια, έτσι. Καλά, εντάξει. Δεν λέγω κάτι. Καλά. Αυτό που λέει και εδώ πέρα, εδώ έχω ένα μήνυμα ωραίο. Άντε πάλι μήνυμα. Σήμερα είχαμε ένα ντέρμπι υποτιθέμενο, ας πούμε, έτσι, Ηρακλής ΠΑΟΚ. Τώρα ντέρμπι είναι αυτό στην πόλη. 7.200 λέει τα εισιτήρια στο site. 7.200 τα εισιτήρια στο site του Super League. 7.200 σε ντέρμπι υποτιθέμενο. Και ο Άρης εχθές το Σάββατο με μια ομάδα όχι εμπορική, με μια μικρομεσαία ομάδα. 13.700 κύριε Τρέγια. Γελάει ο κόσμος μαζί σου. Τι έγινε κύριε Τρέγια? Τι θες να πεις δηλαδή? Ότι έχεις πιο πολλά εισιτήρια από μένα? Τι έγινε κύριε Τρέγια? Έχεις πιο πολλά εισιτήρια από μένα? Δεν έχω πέσει κάτω από 13.000 εισιτήρια κύριε Εγώ Τρέγια. σε ρωτάω κάτι, έχεις πιο πολλά εισιτήρια από τον ΠΑΟΚ? Στα ίδια μας. Απάντησε μου. Ποια ίδια είμαστε? Κόψτε τα με τα κολοεισιτήρια. Κόψτε τα με τα εισιτήρια. Για πιάσω εισιτήρια. Πόσο διάρκειας έχεις? 8.200. Πού είναι? Γιατί και το ΠΑΟΚ πού είναι? Πώς έχεις? Πού είναι? Δεν μου λες. Με τον Ολυμπιακό πώς έχει? Καλά, ναι, τώρα και ο Άρης δεν είναι καθόλου διάρκεια. Ο ΠΑΟΚ πόσο έχει, ρε? Πώς έχει? 19. 19 και 18 που κόβει κάθε εβδομάδα 38. Τι είναι, μεγάλωσε? Μάκρυνε. Λάθος κάνεις μεγάλο. Πώς άλλο κάνω? Τι σωστό? Ο ΠΑΟΚ εκδίδει 9.000 εισιτήρια σε κάθε μάτι. 19 δηλώνει. 9.000 εισιτήρια. Εσύ λέγε ό,τι θέλεις. Μα 19 δηλώνει. Μαζί με τα Εσύ λέγε τι θες. Α, είναι μαζί με τα. Άρα δεν κόβει εισιτήρια. Εφόσον είναι 19.000 δεν κόβει εισιτήρια. Μαζί τα βάζουν αυτοί. Άνθρωποι δηλώνει 19-20.000. Άρα κόβει 800 Ο εισιτήρια. ΠΑΟΚ έχει δηλωμένα στην εφορία 19.154 διαρκείας. Εσύ πόσα έχεις? Συμφωνώ. Εσύ πόσα έχεις? Συμφωνώ όταν δίνει 20 τα διαρκεία σου. εισιτήρια. Τα διαρκεία σου τα δήλωσες? 7.200 τοπικό ντέρμπι, 13.700 Άρης Λάρισα. Δεν είπαμε εμείς ότι έχουμε περισσότερο. Κόψτε, το είπατε. Πάμε στα αγωνιστικά του Άρη. Πάμε λίγο στα αγωνιστικά του Άρη. Πάμε λίγο στα αγωνιστικά του Άρη. Λοιπόν, για τον Ολυμπιακό μετά. Εμείς τα λέμε όλα εδώ. Πρώτον, κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας. Εμείς πριν το παιχνίδι είπαμε. Τι είπατε? Άρης Λάρισα Χ. Βγαίνει η Αργιανή. Στα 8 πέτσιες και ένα του Άρη. Δηλαδή, χωρίς να ξέρεις την αγωνιστική, άμα δώσεις, θα πιάσει και μια φορά. Γιατί το λέμε αυτό? Γιατί το λέτε? Γιατί υπάρχει και λογική εξήγηση. Τους λέμε τους Αριανούς ότι δεν υπάρχει μεγαλύτερη βλακεία να παίζεις με τη Λάρισα στο Κλεάνθης Βικελίδης και να παίζεις με ένα επιθετικό. Τον Γκόκε. Ο οποίος δεν έχει καλά. Και καλά. Ξεκινάς με τον Γκόκε. Εντάξει, Ζιντάν είπε. Ξεκινάς με τον Γκόκε και σου βγαίνει ένα ημίχρονο με 0-0. Βλέπεις ότι έχεις δυσκύλια στον γκολ. Πώς λέμε, πρέπει να πάρεις χαπάκι για να σου βγει
Λαξατό. Αυτή από τον κόλο.